Μισό. Οπ. Αφού έχουμε όλοι πρέπει να μπει και αυτό. Λοιπόν. The fuck? Arbiters. Για να δω. VC γράφει. Περίμενε, βέβαια. Ξέρεις τι είναι αυτή η μπλούζα, Όχι. Village Cafe, Α, ή όχι? what the fuck, όχι ρε. Ωραίο, καλή μαλακιά, δεν του μοιάζει. Περίμενε. Έχει κι άλλα. Περίμενε, ναι, φτιάχνω κι άλλο. Τι στο διάλογο έχει μπει μες στο μάτι μου, ρε μάλακα. Α, όχι, ο Γκρόγκας δεν μπαίνει, ρε μάλακα. What the fuck? Θα σε πιάσω. Γράγας. Freeze driven bard Ramos Corki. Λοιπόν, αυτό δεν μ' αρέσει ούτε εμένα. Εκεί. Τι είναι αυτό. Βίκτορας. Ψόφα Βίκτορα. Μπράβο Βίκτορα. Φαντάζομαι το prompt που του έδωσες για να σου βγάλει αυτό. Ναι. Τι παίρνουμε εδώ, Άντωνη? Με τι φτιάχνω σε part. Με ποιο item, το έχουμε βολικά. Περίμενε, θα σου πω. Σε πάρτε. Να. Μπορείς να πας εσύ πίσω, να δεις. Τηγάνι TR. Τηγάνι και TR. Μάλιστα. Μπορείς να πας να πατήσεις το γραναζάκι κάτω. Ναι. Δεν μπορώ. Κάσε. Τώρα έτσι θα πει. Α, σκάσε είπε. Μπάτος σου ας. Εμείς φταίμε. Δεν φταίει κανείς σκάσε. άλλος. Τηγάνι TR. Έχει σπατουλίτσα. Θες να πας 7 τέτοια, Ναι. Για να μαζέψω κανένα.
Τι είναι αυτό? What the fuck. Θεός. Πρώτο gold που μου δίνει, μπράβο. Μπράβο. Print more, 2 gold. 2 Print γκολ. more. Αχ, παραλίγο. Πάμε. Έλα. Έλα, Λισάνδρα. Μπράβο. Αν δεν δούμε την καρό σημαία, δεν είμαστε ok. Τι βογκάει Ooh, έτσι? shake it. Ένα αυτό. Ένας, δεν το Έχουμε ξέρετε. ένα τέτοιο εδώ πέρα, ένα ναι, ζωάκι. ένα ζωάκι είναι. What Σώπα, the σώπα. Ένα fuck. τέτοιο, ένα άρρωστο μουλάρι έχει ο Αντώνης δίπλα. What the fuck. Να σκατά. 5 level, θα τα χαίρεσαι. Εγώ. Πρόσκυλο. Όχι, γεμαρικό. Μαλάκ. Πού είναι η βοσκή? Να σκατά. Τι παίζεις? Πού σκιάσκημε. Κουρκούτι, ξέρω εγώ. Κουρκούτ. Κάτι. Λε κουρκούτ. Φιλαόι. Κοίτα εδώ. Λε κουρκούτ. Έλα δώσε ένα αυτό που αλλάζεις το τέτοιο Reforger και ένα Θα σου tier. δώσει, θα σου δώσει. Εδώ δίνει. Για να δούμε. Κοίτα. Για να δούμε. Να το, πάρ' το. Να το, δες το παδίο. Να το. Ναι, πάντα δίνει εδώ. Δώσε ένα Τι tier βλάκας μωρή είναι. γαμιόλα. Να το και το tier. Ωρε Είδες μάγκα. πάντα δίνει εδώ ρε βλακά. Θα μας διαλύσει μάλακα αυτός. Σας ξεκολλιάθα. Οπ. Για να δω, για να Μου δω. δίνει ρε. 4. Βάλ το κάπου. Όχι, η Ελισάνδρα Ξέρεις που είναι είναι. αυτό το κάπου, Αυτό το κάτι που θέλω. Σόνα Λεμπλάνκ. Ωραία. Άρα κρατάμε Σόνα Λεμπλάνκ, Κάτσε. Λοιπόν, αυτός... Όχι, να μην κρατάτε Sonali Blanc. Γιατί να κρατάτε Sonali Blanc? Τώρα το συνειδητοποίησε. Γιατί να κρατάτε Sonali Blanc? Δεν το καταλαβαίνω εγώ αυτό. Θα Ω, χάσω καλά, LP. πας και εσύ Θα χάσω Σόνα LP. και Λεμπλάνκ. Εγώ Και πάω εσύ. αύριο. Κι εγώ. Μια χαρά θα πάμε. Ρε μαλάκες, Λεμπλάνκ. πολύ καλά θα πάει αυτό. Είμαστε και μαζί ρε μαλάκες. Πολύ Α. καλά θα πάει αυτό. Θα χάσουμε Να LP. αλλάξω εγώ τώρα. Μπορώ να πάω. Πάμε, μέσα. Λισάνδρα! Λισάνδρα! Γαμώ τη θιά σου Θα τη πάει άλλος χορεύτρια μετά Λισάνδρα. βασικά. Ρε μαλάκα, αυτά που θέλω να πάω. Αυτό το. Λοιπόν, η Στένη. Stargazer Challenger Arbiter. What the fuck? I go where my research takes me. What the fuck. Να πάω τώρα εδώ. Stargazer τι έχει? 3. Challenger. Να πάω Kindred. Μπρο, αυτό είναι ωραίο. Τι έστειλες. Περίμενε. Ελπίζω να είναι τρολιά.
Ναι, είναι πολύ αστείο. Είναι τρολιά αυτό. Δες το, πάτα play. Stack it. Rust. Θέλω ένα Stargazer. Πού να το βάλουμε αυτό, ρε μάλακα. Στον κόλλο σου. Όχι, απλά το έφτιαξε, δεν ξέρω πώς και γιατί, απλά έχει πλάκα και να το στείλω. Να είδες, Αυτό δεν στο μοιάζει είπα. πιο πολύ. Αυτή είναι η μπλούζα, ρε. Όντως. Ναι, ναι, ναι. Ωραίο. Οκ, Kindred. Challenger. Γκουέν, Γκνάρ, Τάλ. Θα αλλάξω και τη Miss Fortune να την κάνω Challenger. Whatever, bro. Ναι, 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 ναι. Whatever, bro. Whatever. Whatever. Blessing τώρα. Challenger. Αυτό το κρατάμε. πες. Is it worth? Ποιο? Blessing size. Δεν έχω... Άμα θέλουμε τώρα. Μας έχεις τέτοιο, Σάντρα. Παίζεις και μας έχεις ράδιο και ακούς τον Αντώνη και γελάς. Καλή επιλογή. Ναι, ναι. Ναι, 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 ναι. Ναι, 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 ναι. Ναι, ναι, ναι. Εδώ, ναι. Στη ζωή, Ναι, ναι, εδώ, ναι. δρόμο, ναι, ναι. Παίζω και ακούω εσάς. Ωραία. Καλή επιλογή, μπράβο Σάντρα. Ρε βρωμιάρι, wank. Κάσε. Κάτω βρωμιάρι. Μη μιλάς. Δομιάι. Δεν είναι σωστά πράγματα αυτά. Δεν είναι πρέπον. Δεν είναι πρέπον. Μπράβο. Είδες που το είπα καλά. Είδες που το είπα καλά. Όρνιος. Τον όρνιο, πού θα τον εβάλω. Σου έλεγα τώρα πού. Βάλ' το κάπου, ρε Αντώνη, και εσύ. Τον άλλαξα με την Ιλάο για την ώρα. Δεν μιλάτε κυριλάτα. Το Space Crew. Ναι, δεν μιλάνε κυριλάτα. Δεν είναι καλά παιδιά. Εγώ τώρα τι κάνω. Έχεις χάσει την Κάνω, μπάλα, για μαλα- να δω λίγο. Ναι, με τα items λίγο. Γιατί δεν μου δίνει items defensive. Και τα offensive που μου δίνει μαλακίες. Κάσε. Η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση, Αντώνη. Ναι, τι να βάλω, BF σε ποια, στην άμυ. Πάρ' το όπως θες. Η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση. Τι να το πεις και αυτό, και αυτού είναι του ανθρώπου, τι να το πεις. Τι να το πεις, πες μου. Κόντρετε. Έλα, δώσε items ability, άντε. Τι είναι αυτό? Μαλάκα Μου δεν έδωσε- είναι τίποτα ρε μαλάκα. Τι πας. Για να δω.
Τι σου δώσε? Περίμενε. Οπ, χρυσή Λισάνδρα. Α, έχεις βρει όλα, Τα έχω, Παντελή, τα έχω όλα υπολογισμένα. Calculated. Είναι calculated, ναι, Παντελή. Τι... Αλλά στον πάτο μου τούτα. Έλα ρε. Σπύρο, σους. Πάμε εδώ. Δεν πρόλαβα να βάλω κάτι. Καμότο. Το ταμπλό. Ω, παίζω με τον Titan. Μας γάμισες. Ρε Α, πούς. ελπίζω να ήταν υπολογισμένο και αυτό. Όχι και πούστης. Όχι και πούστης. Radiant. Μπουρδιά. Group hug. My eyes are open. Ρε μαλακά, Και έχω τόσα λεφτά. Πόσα λεφτά, πόσα λεφτά. Έλα μπρο, κάνε πράγματα. Δεν ξέρω ρε μπρο. Έλα μωρέ, έλα μωρέ. Κοίτα εκεί. Ξεκολλιάσε. Με έχουν γαμίσει. Να πώς νικάω με αυτό το builder μαλακά. Δεν ξέρουμε, Σπύρο, εσύ το παίζεις. Εδώ δεν ξέρω πώς νικάω εγώ με το δικό μου. Ό,τι να είναι έχω κάνει και νικάω απλά. Ό,τι νου. Oh, this I like. Έτσι λέει ο φίλος. Πάψε. Δεν είπα. Κάσε. Μη μιλάς. Τι είναι αυτό το κατσικάκι, Αντώνη? Το κατσίκι. Τι Το... μας άρεσε, τα γαμίσια κατσίκια. Δεν πρόλαβα. Κράου! Μπία μπαγίν. Τι μασάζ, τα έχεις γαμίσει τα κατσίκια. Τι ωραίος ήταν αυτός, Ναι, Ο άλλος προχτές. είχε χεστεί με τα τσομπανόσκυλα και του λέει τι μαρσάζ, Άντε αστυνομία. Ό,τι έγινε μαγκά. Μα Δεν έμπλεξες ό,τι κι εσύ, γίνεται, όλοι. ό,τι γίνεται με κάθε άλλο που έχει περάσει από εδώ πέρα. Καλά κι εγώ πρώτη νίκη είναι, να μην τα παραλέω. Έτσι έχω φάει πολύ ξύλο. Vex. Πολύ ξύλο λέει και είναι μες στη μέση ρε. Ρε δεν απήχαμε πολύ ρε μαλάκα. Δεν απήχαμε πολύ ρε μαλάκα. Μόνο 50%. Δυο wins έχω ρε συνεχόμενα. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Νίκο, ναι. Εδώ αναγκαστικά αυτό γιατί δεν βγαίνει τ' άλλο. Thieves Club. Εντάξει. Έχω λούσει κάτι εδώ. Δεν πρέπει να φύγει αυτή η βλαμμένη με τη... Πόσα τον έχεις? brawler. Εγώ. 2. Όχι, ο Σπύρος. Stargazer. 3. Τι ρε. Τα δω ρε μαλάκα. Sacrifices, δηλαδή. Πρέπει να πεθάνουν. Α, Οποιοςδήποτε όμως. Και τη δική σου και η δική μου.
Λειτουργεί άρα. 19 στα 60 και μετά τι γίνεται. 19 στα 60. Γίνονται empower τα hexes και παίρνουν 20% HP και 20%, 25% attack damage. Οκ, bro. Ωραία, Αντώνη, σώνα 2 έχει ο άλλος. Πρέπει να το Μας βγάλουμε. χάμισες, πες το. Πώς θα τη βρεις τώρα? Είδες ποιος είναι? Bro, Ο σου από λέγα. πάνω σου είναι. Εσύ είσαι. Ο από πάνω σου, βρε, σου λέω. Σκάσε. Και έχει και μια σώνα έξω. Το μπούστι. Το σκάσε το έχει Καραμέλα. τα αρχίδι ρε μαλάκα. Καραμελίτσα. Σοπάτε, ναι. Ακούω. Πυρ, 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 πυρ. Αυτό ακούω. Πυρ. Και καταλαβαίνεις. Τι Νομίζω διάλεκτο. ρε φιλάκο, άμα θες ησυχία, σηκώνεσαι και ξεκουμπίζεσαι μου. Πάνω μην έρθω εκεί πέρα και σου χέσω στην πόρτα, την από πίσω όμως, να μην το έχεις πάρει πρέφα και να βρωμάει. Και να λες από πού έρχεται. Μα αυτό, μόνο πούστηκα ρε, αλήτη. Και να ξεχαστεί να το πατήσει. Μας γάμισε και ο Σπύρος. Και ο Σπύρος. Θα τα κολλήσω φίλε πάνω στην πόρτα ρε. Ρε Στο Σπύρο, παράθυρο. πέταξε με ρε. Έζησες. Έλα ρε Σπύρο, γιατί είσαι μάλακας τώρα, πρέπει να με πετάξεις ρε φίλε. Όχι, είναι για να κάνεις το comeback. Να με πετάξεις ρε bro. ρε μαλάκα. Γιατί δεν με πέταξες έξω. Όχι ρε φίλε. Σπύρο, γιατί δεν φίλε δεν με πέταξες. Ω φίλε, έπρεπε να με έπαθες, πετάξεις. Δεν έκανες καλά Σπύρο. Πρέπει να μου Αντώνη, δώσεις την κλετσιά να πάω στα ανάθεμα. Αντώνη, τι έχεις πάθει? Τι λέω, μπρο. Είσαι καλά. Σπύρο, It's ok. Quicksilver. Εσύ τι κάτι λες κάνει. ρε Σπύρο, τον ευλέπεις για οκ. Με λέμε για καλά ρε μαλάκα. Ναι, Πας καλά. Πας καλά. Πά καλά, πά καλά. Είσαι τρελός. Καλά ρε Αντώνη, πέ καλά. Λογικά κάτι θα κάνουν αυτά εδώ. Όρνιο. Στον Κόρκι. Μισέ του. 6.200 ο Mighty Mac μαλάκα, Ράμους, live. Ρίβεν, Μπάρτ. Ράμους. Όχι, Ρίβεν έχω. Ράμους, Μπάρτ. Ράμους. Έλα ρε φίλε, δώσε μια level 2 Kindred, άντε. Έλα. Γαμώ το. Έλα. τώρα. Παντελή, έλα ρε μαλάκα. Για Έλα, όνομα του δηλαδή, Θεού. Παντελή έλεος. Νίκαμε. Τώρα έχω κάνει Κόρκι 2 ρε. Τι να σε νικήσω. Με μαλακα είσαι 7.000 γκολ στην τράπεζα. Έχασα εδώ, Ε, ναι, λογικά. Προσπάθησα να τα φάω, δεν προλάβα. Γαμώ το. Αφού γαμιέστε. Ρε μπρο. Level 1 Γάμισε ρε units. μαλάκα. Καληνύχτα. Σώνα ναι. 2 ρε μαλάκα ο άλλος. Έλα, καλή σπέρμα. Είσαστε πούστιδες. Μη στέμε ρε μαλάκα. Ναι, εσείς θέτε. Όπου και δεν έγινε το Stargazer. Fuck. Θα πεθάνω και δεν θα γίνει το Stargazer. Μαλακία. Κρίμα. Κρίμα ρε Σπύρο. Κρίμα ρε Σπύρο, σε ξεκολλιάσανε. Ούτε Ε, 8ος φίλε. να βγαίνεις ρε μαλάκα. Ούτε 8ος να βγαίνεις ρε φίλε, ούτε 8ος να Ποιος βγήκε βγαίνεις. ο 8ος, δεν ξέρω. Ούτε εγώ. Δεν βλέπω. Θα σου έλεγα τώρα, αλλά έχει χάρη. Σου λέγα τώρα. Εγώ είμαι original όμως build. Τον ξέρεις αυτό ναι. τον Τιτάνα. Είναι διάσημο στον χώρο του διαδικτύου. Τι είναι ρε. Στον ιστότοπο. Έχασα. Στον ιστότοπο. Ναι. Δεν κάνει damage ή τέτοια. Η Kindred δεν κάνει damage, bro. Δεν κάνει damage ή τέτοια ρε. Level Δεν 2. κάνει damage τέτοια και τον ερνίκησε ρε. Έχασα ρε. Μια ζωή έτσι κάνει ο Σπύρος. Έχασες, κρίμα. Κρύπο. Όχι ρε πούστη. Έχασες, Όχι Σπύρο. ρε πούστη. Έγινε το Stargazer. Για 2 units δεν έγινε. Ρε πούστη. Ρε πούστη. Βρωμιάριδες. Άρα θες win τώρα και παίζει μαζί μου. Με έχεις. Ναι, λογικά. Original build όμως, έτσι. Original build versus Excel build. Δείτε τώρα. Ωχ, Ναι. δεν παίζω με σένα. Ω, παίζει με ένα πιο δυνατό Σπύρο. Ω μαλάκα Παντελή τη σου είπε. Ρε, πώς βαράει Σε έτσι. πρόσβαλε και καλά original build versus Ναι. Εντάξει, τι να του πεις. dead build. Τι να του πεις. Ποιος μαλάκα ο Mega Excel Master. Μπράβο. Έχασα.
Το πυρ το εξώτερο να πάτε. Βρωμιάριδες. Έχασα. Παντελής τον ίδιο. Όχι ρε μαλάκα. Δες εδώ. Ο Παντελής. Έφυγα. Disconnect μαλάκα, ο φλόρος. Ωραία, κάτσω out τους ντουμπάδες. Disconnect έκανε, ρε μαλάκα. Μαλάκα. What the fuck, το bro? παιδί Rage είναι- quit, rage quit, rage Ναι quit. ρε μαλάκα, rage quit master. Θα κάτσω out τους ντουμπάδες δηλαδή. Εντάξει τώρα. Sorry κιόλας. Μαλάκα, έκτρωμα. Έκτρωμα, είσαι ένα Έλα, fucking πετά, τι κάνεις, φίλε. έκτρωμα. Καλώς τον είναι. Τρίψαμε λάθος, σαβιλό. Το Bro. ξέρω, πώς το Πάγιο πες. μουνό πάνω. Θα χάσω ελπί τώρα εδώ. Πώς του μιλάς έτσι κι εσύ, Πώς μου μιλάει. Εγώ ρε βλάκα. Αυτός είναι 7 το level. βοσκέρ. Γαμώτο. Μια ζωή στα παιχνίδια έτσι κάνει ο Σπύρος μαλάκα. Rage quit. Ηλτερούκος. Τρίστερος Γι' αυτό, φύζι. γι' αυτό είστε Μηδέν ξαδέρφια, damage. το έχετε στο σόι δηλαδή. Ναι, ναι. 2 HP. 100-0. Τι κάνεις, bro? Καλά είσαι? Βγείτε, πάμε, επόμενο. Έλα δώσ' το. Πήρα LP, bro. Κάτσε τώρα βρω 2 κόρκι, τον κάνω χρυσό. Έλα. Ένας. Παντελή, πάμε next, έλα. Βρήκες. Πάμε λίγο. Έλα Παντελή μονά, Τα πουλάει ο τρελός. δεν βγήκε. Αφού τελείωσε. Και ένας. Όχι τετάρτος ήταν, εγώ βγήκα. Βρήκες. Τώρα. Σο. Τώρα κερδάω. Ή όχι? Ναι, λογικά, με 5 champions. Θα κάτσε να δούμε. Για να δούμε. Όπα, Φιώρα, σένα εδώ. Σόνα. Καλά, μέχρι να βαρέσει ο κόρκι, ξημερώσαμε. Κάτσε λίγο, κάτι κάνει. Το γάμα! Όπα ρε. Το γάμα! 5 units. 4, πόσα είχα? 5. Πέντε units ο Παντελή. Βάζω πράγματα εδώ, ό,τι μου δίνει. Βάλε, Ό,τι βάλε, δίνει. ό,τι δίνει. Καλό είναι. Να Δεν γεμίζεις, είναι. να προσπαθεί να μπορεί ο Κόρκι να κάνει. Τι είναι ο Κόρκι? Fate Είναι- Wow, αυτό. Τι είναι? Fate Weaver. Fate Weaver. Είναι της πίστης. Μου κάνει ping. Ναι ρε. Drift gently into oblivion. Πρέπει να βρω τα champions που είχα. Ένα, είχα αυτό. Ναι, ναι, πάμε. Αυτό δεν το είχα, δεν το είχα, δεν το είχα. Μίλιο, αμέ, είχα και μίλιο. Μπράβο. Είχα και τούτο. Ένα μη πλάκο μάρμαλα. Λοιπόν, Φιζ, για να δούμε, θα κάνεις κάτι. 3 star είσαι ρε μπρο, ξύπνα. Για πρώτος είσαι τώρα, ρε. Ωρε μπρο. Μαλάκες, ο Παντελής από τελευταίος εκεί το γύρισε, ρε. Κάτσε να δούμε γιατί μπορεί να χάσω. Πώς? Κάπως, ξέρω εγώ. He's a fucking ass. Άμα δεν βρω είναι. bard, κάποιος έχει bard, δύστερο ήδη. Κρίμα. Κρίμα. Και με level 8, Τι είναι αυτό, ρε μάρα. Κάθε γύρο παίρνω gold. Τι άλλο. Μίλιο, ναι. Μίψη. Πόμπι. Όχι. Άρα πρέπει να φύγει ο Bard.
Όχι, να φύγει ο Τάμκινς και να μπει ένας Μπάρντ. Τι μου λείπει, κάτι μου λείπει ρε. Ο Τάμ είναι Να, level έχω 2. ανέψει, Μίλιο. Βάλει να βλέπουμε μέρα και βγάλει το... 25.000 damage κάνει. Και ο αμέσως επόμενο είναι ο Φίζ, ο Στο τρίστος, stream ρε μαλάκα. που κάνει 4.500. Το... Δεν μ' άνοιξα, αλλά πατάει συνέχεια το ντούμπανο εκεί πέρα και... Για να δω καλή τι μου ποιότητα. λείπει ρε. Να μην δεις τι σου λείπει, δεν είναι ανάγκη Να, να βλέπεις. ο Ντούμπανο δώσε Μπάρντ. πατάς. Ρε. What the fuck. Λολολολολολολολολ. Nice, nice. Are we cooking? Ένα σεν θέλεις λογικά. Κόρκι, Ράμους, Μπάρντ, Ρίβεν, Φίζ. Κάτσε να δω. Κόρκι έχω. Ράμους, Μπάρντ, Ρίβεν έχω. Φίζ έχω. Πόπι. Α, έχω έξτρα παίχτη ρε μαλακά. Άρα τα έχω βάλει όλα. Όχι, εντάξει. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. We good, we good. We are cooking. Oh yes. Πρώτος, πρώτος. Οπα. Πήρες live, πώς. Δεν ξέρω. Κάτι έκανα. 5 live ήσουν πριν. Το build αυτό που παίζει έχει και Riven μέσα ρε. Ναι. Είναι rogue. Gina. Ωραία, μπρο. Ωραίο, Και ο άλλος έπαιζε μαζί σου, τον επέταξε. No looking back. Για να δούμε. Μπα. Τον έχω, Ναι ρε. Άστα όπως είναι. Βαριέσαι. Αφού ο Κόρκι βαράει και το tank του το έκανε τούσο τρε. Μαλάκα. Κατραπακές ρε. Ναι ρε. Αχ δεν πέθανε ρε μαλάκα. Τρολά. Ξαναχύλαρες μπρο. Κάτι έχω πάρει ρε. Α, you heal. Ναι, ναι, ναι. Είναι augment. 12% στο damage λέει που κάνω στον αντίπαλο. Α, Αν και δεν θα γίνει, αλλά δεν προλαβαίνει να γίνει. One shot. One shot mate. ο άλλος γιατί δεν το δίνει ρε μαλάκα, αφού δεν έχει... Μάλα κάθε γύρο σου δίνει item. Τι διάλογο. Κάτι ρολάρι, ναι. του Τώρα θρες, ρε μαλάκα. Ρε, του θρες αυτό που έχεις πάρει, ναι. θα τα μάθουμε σιγά σιγά. Θρες μπουν. Στην πορεία. Ωραία, μπρο. Βγήκε βιντεάκι YouTube μου φαίνεται. Λες. Το πρώτο. Στο set 17. Οκ. Ναι. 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 Ναι, ναι, μαλάκα. Πλάκα είχε. Very good, very nice.
Μαλάκα, πούλησε το board του και βρήκε. Ναι, random Και το τώρα. γύρισε, Δεν το μαλάκα. περίμενα.